Τετάρτη 15 Ιουλίου 2026 θα κάνουμε ένα βιντεάκι επί του χάρτη για να σχολιάσουμε λίγο κάποια πράγματα τα οποία έχουν συμβεί τις τελευταίες μέρες ή το τελευταίο διάστημα, καλύτερα, μετά τη Σύνοδο του ΝΑΤΟ. Θα ξεκινήσουμε με τα αποτελέσματα, όσο αυτά είναι γνωστά, της συνδιάσκεψης του ΝΑΤΟ. Έχουν ακουστεί πάρα πολλά. Εμείς θα μιλήσουμε για αυτά που μας ενδιαφέρουν κοντά στην περιοχή μας. Πρώτον, επαληθευτήκαμε και όντως εδώ η Τουρκία ζητάει τη δημιουργία δύο στρατηγίων τελικά, ένα στην περιοχή των Αδάνων. Εδώ είπαμε έρχονται οι δύο αγωγοί πετρελαίου. Το σημαντικό είναι ότι η Κύπρος έχει υπογράψει με τη Γαλλία στρατηγική συμμαχία, όπως και η Ελλάδα. Και το άλλο στην περιοχή της Κωνσταντινούπολης. Περιοχή της Κωνσταντινούπολης, στρατηγίου του ΝΑΤΟ. Προσέξτε πόσο δύσκολα παίζει και πόσο ακροβατεί η Τουρκία με τη διπλωματική της πολιτική. Βέβαια, πάντα για να μπορεί να κάνει αυτή την πολιτική σημαίνει ότι κάτι παραχωρεί και κάτι κερδίζει. Λοιπόν, στρατηγείο στην Κωνσταντινούπολη τι σημαίνει? Σημαίνει ότι η Αζωφική θάλασσα και όλη η περιοχή εδώ, που ουσιαστικά είναι η κάθοδος των Ρώσων προς τη Μεσόγειο, κλείνει. Και αυτό έρχεται σε άμεση αντίθεση, φέρνει σε άμεση αντίθεση την Τουρκία με τη Ρωσία. Πολύ περισσότερο δε αν υποθέσουμε ότι η Ρωσία τελικά κάνει πίσω στο πόλεμο και η περιοχή εδώ της Οδυσσού και της πώς λέγεται, η Χερσόνησος, κόλλει στο μυαλό μου τώρα, ότι αυτή εδώ η περιοχή, τέλος πάντων, η Κριμαία, η περιοχή της Κριμαίας περνάει στην περιοχή ή χάνεται από τους Ρώσους. Οι ειδήσεις οι οποίες τις οποίες μάθαμε σήμερα μας λένε ότι πριν λίγες μέρες εδώ στη Συρία, στην περιοχή της Λατάκιας, έκαναν εμφάνιση τουρκικά πλοία. Έχουμε πει ότι από παλιότερα η Συρία ήταν γαλλικό έδαφος, την περίοδο του 1800 και 1800, το 1923 μάλλον. Και μετά τη συνθήκη της Λουζάνης, ιστορικά καταφέρανε οι Ρώσοι με τις δυναστείες των κυβερνώντων, φιλορώσοι χριστιανοί, να βάλουν και αυτοί το πόδι τους στην Συρία. Αλλά αυτή τη στιγμή ελέγχεται από σουνιτική κυβέρνηση, από τον άλλον Τζάνι, πώς τον λένε, ο οποίος σουνίτης, και μάλιστα σήμερα μαθεύτηκε ότι θα χρησιμοποιηθούν οι δυνάμεις των Σύριων, η ελεγχόμενη κυβέρνηση, η σουνιτική κυβέρνηση, ο οποίος βέβαια υποστηρίζεται και από την Τουρκία, για επιχειρήσεις προς το Λίβανο. Υπόθηκαν και κάποια πράγματα τα οποία δεν ακούστηκαν καλά, όπως για παράδειγμα το ότι είναι αποτελεσματικοί και ότι έχουν διαφορετικό τρόπο.
ο αποτελεσματικός και διαφορετικός τρόπος των τζιχαντιστών είναι των τζιχαντιστών που κυνηγούσαν τζιχαντιστές και αποκεφαλίζαν. Μόνο που στο Λίβανο έχει τη Χαμάς και χριστιανούς. Έτσι. Οπότε καταλαβαίνουμε το προς τα που πάει το πράγμα. Οι Σύριοι εδώ, η κυβέρνηση είπαμε ότι υποστηρίζεται από τον Ερντογάν. Θα συμμετέχει ενεργητικά και ο Ερντογάν, θα φανεί. Οι Γάλλοι πάντως έχουν μεγάλα συμφέροντα στην περιοχή. Μην ξεχνάμε ότι από το 1800 αλλά και από το 1923 είπαμε, μετά τη συμφωνία της Λοζάνης, οι περιοχές εδώ και οι εμπορικοί διάδρομοι όλοι ελεγχόταν από Γάλλους και από Άγγλους. Τώρα, στην περίπτωση που εμπλακούν εδώ οι Σύριοι και χτυπήσουν το Λίβανο και συμμετέχουν στο Λίβανο εναντίον χριστιανών και Σιητών της Χαμάς, δημιουργείται το εξής. Εδώ, σε αυτή εδώ την περιοχή και σε αυτή εδώ την περιοχή στο Ιράκ, υπάρχουν πολιτοφύλακες Ιρακινοί σιητικής κατεύθυνσης. Δεν ξέρουμε πού θα βγάλει αυτή η εμπλοκή των Συρίων. Είναι λίγο περίεργο πάντως ότι πριν λίγες μέρες κυκλοφόρησε μια είδηση ότι ο Ερντογάν, ο Νετανιάχου πριν αρκετό καιρό έσωσε τη ζωή του Ερντογάν από ασθένεια, λόγω ασθένειας, στέλνοντας κάποιους γιατρούς. Ουσιαστικά μια υπενθύμηση του τύπου, ξέρεις, εγώ σε έσωσα, μην εμπλακείς, να το ερμηνεύσουμε έτσι. Θα δούμε. Ο Τούρκος πάντως φαίνεται ότι με τον Αμερικανό τα έχει βρει και θέλει να εμπλακεί. Το περίεργο με την Τουρκία. Η Τουρκία έχει υποβάλει, παρόλο που ζητάει εδώ, και αυτό εδώ προβληματίζει τον Ρώσο. Και εδώ τον προβληματίζει τον Ρώσο. Έτσι. Λοιπόν, βέβαια αυτό προβληματίζει περισσότερο εμάς και την Κύπρο. Η Τουρκία έχει καταθέσει υποψηφιότητα για ένταξη στους BRICS. Τώρα, πώς γίνονται όλα αυτά, πώς συνδέονται όλα αυτά, μόνο η Τουρκία με τις πλάτες κάποιων μπορεί να τα κάνει. Αυτά. Το Ιράν, το οποίο χτυπιέται τώρα από την Αμερική, επίσης έχει εισχωρήσει στους BRICS και μάλιστα το 2024-2025 επίσημα. Οπότε ουσιαστικά ο Αμερικάνος τώρα προσπαθεί να χρησιμοποιήσει την Τουρκία ως καθαρτήριο εδώ, να καθαριστεί η περιοχή, να ελεγχθεί η περιοχή. Αν το επιχειρήσει αυτό με τους Σιήτες που υπάρχουν στην περιοχή και στο Λίβανο, το Ιράν λογικά θα χρησιμοποιήσει το Λίβανο, θα ενισχύσει τη Χαμάς, αν γίνει κάτι τέτοιο. Οπότε ουσιαστικά δύο μέλη των BRICS, η Τουρκία δεν έχει ενταχθεί βέβαια ακόμα, δύο μέλη των BRICS θα έρθουν σε πλήρη ρήξη. Αυτό βέβαια σημαίνει αποχώρηση της Τουρκίας από τη λογική
της άλλης οικονομικής ομάδας και εισχώρησε ξανά στο δυτικό στρατόπεδο. Για να δούμε τώρα όμως τι παίζει εδώ και με τους Γάλλους, με τους οποίους είπαμε ότι έχουν συμφέροντα πλέον εδώ και θέλουν και τη Συρία και έχουν υπογράψει και εμείς τη στρατηγική και εμείς και η Κύπρος στρατηγική συμμαχία με την Τουρκία. Δεν ξέρουμε τι γίνεται. Είμαστε έτοιμοι. Μακάρι να είμαστε έτοιμοι. Η συμμαχία αυτή, η λεγόμενη BRICS, χτυπάνε κατά μέτωπο πλέον τη Δυτική Συμμαχία, το Δυτικό Οικονομικό Σύστημα, τόσο στους τομείς του στρατιωτικού εξοπλισμού όσο και της τεχνολογίας. Ήδη η Κίνα κατάφερε να προσεδαφίσει επαναχρησιμοποιούμενο πύραυλο, προωθητικό πύραυλο, το τι κάνει ο Musk με την SpaceX. Αυτό ακριβώς. Πρώτη δοκιμή, απόλυτη επιτυχία από την Κίνα, το οποίο είναι σημαντικό. Επίσης, από τα κράτη τα οποία έχουν ενταχθεί στους BRICS είναι η Αίγυπτος. Και αυτό σημαντικό. Και για να δούμε λίγο και μια λίστα το Αζερβαϊτζάν, υποψηφιότητα στους BRICS. Ο κύριος 5% είπαμε. Έτσι. Όχι, ο κύριος 5% ήταν Αρμένιος. Αζερβαϊτζάν, BRICS. Οπότε καταλαβαίνουμε το τι ακριβώς το Ιράν είναι στους BRICS. Πιθανότατα ο μηχανισμός που θέλει να ενεργοποιήσει ο Αμερικάνος τώρα είναι να θέλει να εμπλέξει την Τουρκία σε όλο το κύκλωμα εναντίον του Ιράν, ώστε να απομακρύνει την Τουρκία ουσιαστικά από τον σχηματισμό, τον οικονομικό σχηματισμό. Αυτό είναι άκρως επικίνδυνο για μας. Άκρως επικίνδυνο. Όχι το ότι θα προσαρτηθεί η Τουρκία ξανά στη Δύση. Είναι άκρως επικίνδυνο η παροχολογία που θα κάνει ο Αμερικάνος. Έτσι. Γιατί δεν θα μιλάμε πλέον για η συνθήκη του Λοζάνης, εννοείται ότι έχει καταστρατηγηθεί σε όλη την περιοχή εδώ. Είναι επίσημο πλέον, θα είναι επίσημη εμπλοκή της Τουρκίας στην περιοχή, αμφισβήτηση στη συνθήκη της Λοζάνης και φυσικά έχουμε τα θέματα φαλοκρηπίδας και ελέγχου της Συρίας εδώ στην περιοχή και του Λιβάνου.
σκεφτείτε ένα υποθετικό σενάριο να έχουν ξεκινήσει οι επιχειρήσεις εδώ, έτσι, τον επόμενο μήνα, και αφού ο Τούρκος συμμετέχει ενεργά και στηρίζει τον άλλο Τζολάνι, πώς τον λένε, τον Σουνίτη, εδώ, ο οποίος χτυπάει στο Λίβανο και αντιδράει η Χαμάς και του Ιράν, λόγω της βοήθειας της οποίας καταθέτει η Τουρκία πλέον, μας κατεβάζει και το νομοσχέδιο. Έχουν ξεκινήσει εδώ οι επιχειρήσεις, εμπλέκεται η Τουρκία, βοηθάει τον Τζολάνι στο Λίβανο, εμπλέκεται το Ιράν βοηθώντας τη Χαμάς, και εκείνη ακριβώς την περίοδο η Τουρκία έχει το διπλωματικό χαρτί να πει των Αμερικάνων: τώρα είμαι δίνει στο μισό Αιγαίο ή αποχωρώ. Υποθετικό το σενάριο, πολύ υπαρκτό δε. Οπότε θέλουν λίγο προσοχή αυτά τα πράγματα. Καλά θα είναι οι δικές μας ένοπλες δυνάμεις να είναι σε ετοιμότητα και να είναι έτοιμες κατά τον... πιστεύω όλα αυτά, πιστεύω ότι θα γίνουν πρώτα αυτές οι επιχειρήσεις και μετά η επέμβαση στο Ιράν. Εκτός αν οι Αμερικάνοι έχουν κάποιον άλλο σχεδιασμό, γιατί ήδη έχουν κατεβάσει εδώ καμιά 40-50 χιλιάδες στρατεύματα. Θεωρώ ότι ακόμα είναι πολύ ψηλές οι θερμοκρασίες για να κάνουν επέμβαση για την περιοχή εκεί. Οπότε θεωρώ ότι θα καθυστερήσουν λίγο πιο αργά, δηλαδή να πέσουν οι θερμοκρασίες για να μπορούν να κινηθούν, μιλάω για ενέργειες πεζικού. Οπότε θεωρώ ότι πρώτα θα εμπλακούν εδώ και μετά θα εμπλακεί η Αμερική, εφόσον έτσι. Το έχετε τώρα λίγο το σχεδιάκι, το πώς μπορεί να μας φορέσουν. Εμπλέκεται η Τουρκία εδώ, εμπλέκεται και ο Αμερικάνος εδώ, η Τουρκία μας βοηθάει εκεί γιατί χτυπάει αυτό, είναι σύμμαχος. Αμερικανιά. Μεγάλη. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα συμβεί. Και μήπως είναι καλό σιγά σιγά να έρχεται καμιά γαλλική φρέμ να αράζει σε κανένα λιμάνι ελληνικό. Αφού έχουμε και στρατηγική συμμαχία. Μήπως καμιά φρέμ να έρθει και να κάτσει λίγο εδώ, Σαλαμίνα, δεν ξέρω εγώ τι, οτιδήποτε. Προς περίπτωση λέμε, εις περίπτωση που πάει να συμβεί κάτι. Αλλά ας είναι από τώρα εδώ, δεν μας χαλάει. Τους φιλοξενούμε. Τα πράγματα στριμώχνονται λίγο. Δεν βαίνουν καλά γενικώς για την Ελλάδα. Δεν ξέρω τι κάνουν οι στρατιωτικοί μας και η διπλωματία μας. Θέλω να πιστεύω ότι οι στρατιωτικοί τα παρακολουθούν. Δεν είμαι και απόλυτα σίγουρος όμως. Βλέπω και πολλές κινήσεις οι οποίες δεν είναι μελετημένες ή είναι μονοκατευθυνόμενες. Ας το πω έτσι. Την πολιτική ηγεσία δεν την έχω ιδιαίτερη εμπιστοσύνη εγώ, ιδιαίτερα αυτή την κυβέρνηση, πολλές κολοτούμπες. Τώρα, αν εκ της πόντας, ας το πω έτσι, κάποιες από τις ενέργειες βγουν σωστές,
Θα βγουν σωστές και θα το αναγνωρίσουμε ότι ήταν σωστή, αλλά δεν σημαίνει ότι ήταν σωστή η πολιτική. Έτσι. Και μάλιστα υπάρχουν και πληροφορίες ότι υπόθηκε ότι η Γαλλία, Σουηδία και Φιλανδία θα αναλάβουν και Γαλλία, Σουηδία, Φιλανδία θα αναλάβουν κοινές περιπολίες βόρεια στο βόρειο Αρκτικό, στη Βόρεια Θάλασσα. Αυτό σημαίνει κλιμάκωση απέναντι στη Ρωσία, σκλήρυνση της τάσης απέναντι στη Ρωσία, μια επανάληψη ουσιαστικά της γραμμής λίγο πριν τους Ναπολεόντιους πολέμους. Τον πόλεμο, το γαλλο-ρωσικό πόλεμο εννοώ. 1812. Βλέπετε ότι όλη η γεωπολιτική αυτών των κρατών και τα συμφέροντά τους και η πολιτική τους είναι σταθερά την εποχή του 1800, τα βασικά συμφέροντα τα 1800, 1870, 1923. 1821, ας το πω έτσι, 1823. Ήταν ο αιώνας που οι αυτοκρατορίες μοιράσανε ουσιαστικά τα συμφέροντά τους και από εκεί και μετά άλλοι δώσανε κάποιες αυτονομίες, αλλά τις κρατήσανε πάντα υπό την επηρεά τους σε κάποιες περιοχές, σε κάποιες αποικίες. Τώρα, στο μέτωπο της Ρωσίας οι Ουκρανοί έχουν αρκετές νίκες, τα πράγματα δυσκολεύουν γιατί η Ρωσία θα αναγκαστεί να δείξει τεχνολογικά επιτεύγματα πλέον ώστε να νικήσει, να σταματήσει τον πόλεμο. Πολύ φοβάμαι ότι αν επιλέξει την οδό του παρατεταμένου πολέμου στην πορεία του σταδιακά μπορεί να την προλάβουν οι εξελίξεις και να έχουν θέματα. Να έχει θέματα. Γι' αυτό πιθανότατα έχει δημιουργηθεί και ένα κλίμα αντιπούτιν στην Ρωσία, η οποία είναι σκληροπυρηνικό κατά την έννοια ότι θέλει να επαναφέρει στη Ρωσία τη λογική, την κυβερνητική λογική της αυτοκρατορικής Ρωσίας, της Ρωσίας των Τζάρων, της Ρωσίας που τότε ήταν η υπερδύναμη στην Ευρώπη, που είχε οραματιστεί την Ένωση της Ευρώπης, που είχε νικήσει τον Ναπολέοντα, που είχε νικήσει τους Οθωμανούς, που είχε σύγχρονους πολέμους με τους Οθωμανούς. Υπάρχει ένα κλίμα τέτοιο στη Ρωσία. Να επανέλθει η πολιτική της αυτοκρατορικής Ρωσίας. Θα το δούμε. Και μιλάει για μετά Πούτιν εποχή. Θα τα δούμε όλα στην πορεία. Το Ιράν. Το Ιράν, οι Αμερικάνοι το έχουν στοχοποιήσει και για το ότι είναι μέλος της BRICS. Ουσιαστικά το Ιράν τροφοδοτεί όλο το δυτικό σύστημα, είπαμε, του πυρητίου. Έτσι. Το ανατολικό, σύστημα του πυρητίου. Το οποίο όμως αποσταθεροποιεί, όπως είπαμε, το δυτικό σύστημα του πυρητίου, το αμερικανοκινούμενο σύστημα του πυρητίου. Και κάπου εκεί υπάρχει κόντρα. Μια κόντρα η οποία υπάρχει σε όλα τα επίπεδα. Διάβαζα σήμερα και για μια
καινούργια, ας το πω έτσι, νίκη του Ασιατικού, της Κίνας, στην τεχνητή νοημοσύνη έχει καταφέρει να συνδέσει στην τεχνητή νοημοσύνη, κατά τη λειτουργία της τεχνητής νοημοσύνης, στην μνήμη ενός συστήματος, ενός υπολογιστή, ας το πω έτσι, ενός υπολογιστή, με την GPU να μειώσει το χρόνο μεταφοράς από τη μνήμη της GPU στην μνήμη του συστήματος, με αποτέλεσμα να μην χρειάζονται ακριβές GPU. Και μάλιστα είναι και 100 φορές, επί 100 περίπου στην ταχύτητα, έτσι έχουν πει, στη φόρτωση LLM. Ένα πρόβλημα που διεξάγεται σε όλα τα επίπεδα. Τεχνολογικά, είπαμε και το άλλο με το επαναχρησιμοποιούμενο προωθητήρα πυράβλων δορυφόρων, την οποία την έκανε η Κίνα χθες επιτυχημένη, και ουσιαστικά ήταν ο πόλεμος απέναντι στον Elon Musk. Αυτά δεν μας ενδιαφέρουν μας βέβαια και τόσο πολύ. Μας ενδιαφέρει εδώ η περιοχή μας να έχει ευστάθεια και ισορροπία και ηρεμία. Αλλά εδώ φαίνεται ότι κάποιοι θέλουν να χρησιμοποιήσουν, μάλλον χρησιμοποιούν τον αναθεωρητισμό που διακατέχει τους Τούρκους, και θα μας προκαλέσουν προβλήματα. Οπότε καλά είναι οι ένοπλες δυνάμεις να είναι έτοιμες, και ελπίζω να έχουν πάρει τίποτα πυροβολαρχίες μεγάλων βελονικούς, ας είναι και χρησιμοποιημένες, δεν πειράζει. Ας πάρουν 4, 5, 6, 7, 8, να τις στήσουν εκεί που πρέπει να τις στήσουν, για να έχουν μια εποπτεία μεγάλων βελονικούς για προληπτικό, πριν εκδηλωθεί καμιά επίθεση. Είπαμε ότι καθυστέρησαν τα εξοπλιστικά με αφορμή και δικαιολογία τον έλεγχο και τις τρόικες, οι οποίες προφανώς και γι' αυτό το λόγο ήρθαν αυτή την δεκαετία, την προηγούμενη μάλλον, συγγνώμη, δεκαετία, ώστε να μείνουμε πίσω, να μην είμαστε οργανωμένοι, για να μπορούν να διαπραγματευτούν αυτοί με την Τουρκία. Σχεδιασμός από την Ευρώπη και την Αμερική. Έτσι. Το χτύπημα εναντίον της Ελλάδας. Γιατί ήρθε η εποχή να αλλάξουν ξανά τα μοιρασμένα. Πέρασαν 100 χρόνια από το 1923. Είμαστε στην περίοδο που πρέπει να αλλάξουν κάποια πράγματα πάλι. Έτσι θέλουν αυτοί. Ας ελπίσουμε ότι όλα θα εξελιχθούν καλά. Αν και εγώ, να πω την αλήθεια, είμαι λίγο απογοητευμένος. Θα ήταν διαφορετικά αν είχαμε τα στρατιωτικά θέματα λυμμένα. Δηλαδή αυτά τα πουλς, τα Ισραηλινά, αν τα είχαμε ήδη εγκατεστημένα και με βλήματα μεγάλων ελληνικούς, να μπορούμε να χτυπήσουμε προληπτικά παράλληλα χώρους συγκέντρωσης, τάξης, όλα αυτά. Αν είχαμε μια αντιβαλιστική προστασία απέναντι σε ταϊφούν και μπόρα, και σίγουρα αν είχαμε το ναυτικό μας σε πλήρη ετοιμότητα, και με τις 4 μπελαρά, αλλά και τις 2 και 2 φρέμ, οι οποίες θα ενισχύαν πάρα πολύ το ναυτικό. Θα μου πεις, δεν έχουμε δυνάμεις τώρα αυτή τη στιγμή, δεν είναι αξιόμαχο είναι. Το θέμα είναι ότι αν ο άλλος αποφασίσει να περάσει κάτω από αυτές τις συνθήκες, θα το επιδιώξει μέχρι το τέλος. Δηλαδή δεν θα σκεφτεί
να το παίξει διπλωματικά. Θα πει ή θα το περάσω ή δεν θα το περάσω. Και πιθανότατα η ακολουθία, όπως νομίζω εγώ, θα είναι ότι θα εμπλακούν εδώ πέρα οι Τούρκοι, θα τους εμπλέξουν εδώ πέρα, θα βάλει πώς τον λένε, Τζολάνι, θα εμπλακεί, θα χτυπήσει το Λίβανο, θα είναι εμπλακή του Ιράν βοηθώντας τη Χαμάς και τότε με τα 50.000 στρατεύματα που έχουν εδώ και μέχρι τότε μπορεί να είναι και 60-70.000 στρατεύματα και αφού έχει πέσει και λίγο η θερμοκρασία για να μπορούν να κινηθούν γιατί εκεί έχει πολύ ήλιο και πολύ ζέστη και να μην αρχίσουν οι λιποθυμίες στο αμερικάνικο το στρατό για να μπουν μέσα, θα επικαλεστεί η Τουρκία το νομοσχέδιο ώστε να πει ο Αμερικάνος η Τουρκία είναι φίλη, βοηθάει, πολεμάμε στο Ιράν και να περάσει το νομοσχέδιο. Αυτό είναι η δική μου άποψη ότι θα επιχειρηθεί να συμβεί. Ελπίζω να μην είναι έτσι τα πράγματα και να βγω ψεύτης. Αυτά. Ένα σύντομο βιντεάκι με τις εξελίξεις. Ελπίζω να βλέπατε το χάρτη κανονικά και να μην ήταν σταθερός, γιατί και να βλέπατε τις περιοχές δεν θα, ή τουλάχιστον την ανάλυση αυτή που είπαμε εδώ για το σχέδιο εδώ με τον Τζολάνι, αν εμπλακεί ο Τζολάνι εδώ να χτυπήσει το Λίβανο και να εμπλακεί η Χαμάς, οπότε εδώ οι Αμερικανοί που ετοιμάζουν στρατεύματα θέλοντας να μπουν στο Ιράν, να επικαλεστούν την Τουρκία και να δώσουν το OK για την γαλάζια πατρίδα και τη διαδικασία στα νησιά. Κάτι το οποίο το απευχόμαστε ότι θα συμβούν έτσι και ελπίζουμε οι ένοπλες δυνάμεις να είναι έτοιμες. Συγχωρέστε μου την επανάληψη την τελευταία, απλά δεν είμαι σίγουρος για το αν βλέπατε το χάρτη πριν που μιλούσα για το συγκεκριμένο σχέδιο που πολύ πιθανόν να εξελιχθεί, οπότε για να καταλαβαίνετε τουλάχιστον για το τι λέω, αναγκάστηκα να το ξανακάνω. Καλό βράδυ, να είστε καλά, υγεία, αισιοδοξία ότι θα πρετανεύσει λογική και ότι οι στρατιωτικοί μας προβλέπουν κάποια πράγματα και δεν θα επιτρέψουν να έχουμε δυσάρεστες εξελίξεις για την πατρίδα μας. Αυτά. Καλό βράδυ, να είστε καλά.